Να περάσω στον κύριο Ρασά, θέλω να ρωτήσω, δηλαδή, είπαμε μέχρι τώρα ότι το 12άθεο δεν ήταν οντότητες, αλλά ήταν ενέργειες. Είναι ενέργειες. Είναι όντα ουσιαστικά, αλλά επειδή πάλι ο κόσμος δεν καταλαβαίνει την έννοια, πάλι στο πρόσωπο καταλήγει, ας το πούμε τέλος πάντων δυνάμεις ή ενέργειες για να μπορέσει να καταλάβει. Πάντως δεν είναι πρόσωπο. Ο ένας ο Θεός, το υπέρτατον είναι. Δεν είναι όμως ο Ιεχωβάς, δεν είναι αυτό που πιστεύουν οι χριστιανοί και οι μουσουλμάνοι και οι Ιουδαίοι. Δεν είναι ένα πρόσωπο Θεός εξωκοσμικός που δημιούργησε τον κόσμο κτλ. Το εν για μας είναι τελείως άλλο πράγμα. Είναι ένα το οποίο δεν υπάρχει από μόνο του, αλλά μόνο για να πάει στην πλήθυνση αυτομάτως. Δηλαδή αυτομάτως ένα πεπληθυσμένο εν που δεν μπορεί να σταθεί μόνο του σαν ένα. Δηλαδή το εν είναι αυτό που θα λέγαμε εμείς το όντως όν. Αυτό που όντως είναι. Από εκεί και πέρα αυτό δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς την πολλαπλότητα. Όταν μείνει μόνο του, χωρίς να υπάρχει η πολλαπλότητά του, είναι νεκρό. Είναι αυτό που αποδεικνύει ο Πλάτωνος στην Παρμενίδη. Και ο πρώτος ενίσας, όπως το είπε και ο Αριστοτέλης, ήταν ο Ξενοφάνης. Και οι χριστιανοί είδαν στο πρόσωπο του Ξενοφάνου ότι τον ένα Θεό. Δεν είναι έτσι. Δεν είναι όμως έτσι, όντως. Καθόλου. Αλλά είναι μια βαθιά αυτή φιλοσοφική συζήτηση και περισσότερο φιλοσοφική, θα λέγαμε, όχι θεολογική, γιατί το θεολογικό σήμερα έχει καταντήσει στο δογματισμό. Είναι μια βαθιά φιλοσοφική, η οποία και από τότε απασχόλησε πολύ τους σκεπτόμενους ανθρώπους. Δηλαδή, έχουμε τους Ίωνες που είναι υλοζωιστές και ξαφνικά πέφτει και το πρόβλημα του είναι και του γίγνεσθε και μπαίνει μέσα από Παρμενίδης και προχωράμε κτλ. Δεν θέλω να με παίρνετε σε τόσο βαθιά νερά, γιατί δεν μπορώ να σας παρακολουθήσω ούτε και εγώ ίδια. Αγαπητό τον τηλεθεατή που πήρε τηλέφωνο. Όντως, επειδή χρησιμοποίησε τη λέξη επεκράτησε, όντως επεκράτησε ο χριστιανισμός. Επεκράτησε με τη βία. Με πολύ άγρια βία. Το πρόβλημα που υπάρχει κάποιος κόσμος εδώ που βλέπει τα αρχαιοελληνικά πράγματα και αλαφιάζεται, είναι γιατί δεν έχει υπάρξει συγγνώμη. Δεν ξέρω, εδώ στην Ελλάδα τουλάχιστον βγαίνουν έξω οι εκπρόσωποι της Εκκλησίας επισήμου και λέει εμείς τι κάνουμε, εμείς τίποτα δεν κάνουμε. Αυτό, δηλαδή, όταν βλέπουμε το Βατικανό και γυρίζει γύρω-γύρω, βέβαια, εγώ το θεωρώ υποκριτικό βέβαια, αλλά τέλος πάντων, σαν πράξη, έναν άνθρωπο σου ζητάει συγγνώμη, τι θα του πεις, ας πούμε. Και ζητάει συγγνώμη, λέει, που χτυπήσαμε τους ηθαγενείς λαούς, συγγνώμη που κάψαμε τις μάγισσες. Βγήκε προχτές στην Αγγλική Εκκλησία ο άλλος και ζήτησε συγγνώμη για το δουλεμπόριο που έγινε εξ ονόματος του Χριστού, γιατί θεωρούσαν ότι οι μαύροι ήταν διασταύρωση του Κάιν με πίθηκο, λέει, κτλ. Η ελληνική Εκκλησία έχει μείνει στο 800 στην εποχή του Βασιλείου Βουλγαροκτώνου και εμείς τι κάνουμε, δεν κάνουμε τίποτα. Και σας κάναμε και καλό, λέει, και σας σώσαμε. Στην Κύπρο δεν ισχύει αυτό. Στην Κύπρο οι άνθρωποι διψούν για γνώση. Έχει γίνει βίαιη ουσιαστικά επιβολή του χριστιανισμού. Αυτό δεν το κρίνω. Βέβαια, έχω γράψει ένα βιβλίο για την χριστιανική επικράτηση. Αύριο το κάνουμε και μια βιβλιοπαρουσίαση εδώ στο 5άτομο έργο. Έχω συμπληρώσει τους 3 τόμους μέχρι στιγμής. Από το 0 έτος, ας πούμε, 0, και αυτό μια προσβολή είναι της ανθρωπότητας, κόβουμε την ιστορία στη μέση. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Από το έτος 0 έως το 1300 και έχουν άλλους 2 τόμους, ο τελευταίος είναι από το Διαφωτισμό έως και σήμερα. Και γίνεται αύριο μια βιβλιοπαρουσίαση στις 5 η ώρα στην αίθουσα του Συλλόγου Ελευσής. Αυτό τον χρησμό, λόγου χάρη, που ανέφερε, τον έγραψε ο Κεντρινός πολύ αργότερα για να κατοχυρώσει ότι ορίστε μάται η προσπάθεια του ελληνιστή Ιουλιανού να ξαναφέρει τα νεκρά πράγματα γιατί έχουν πεθάνει οι θεοί. Υπό την έννοια που είπαμε πιο πριν, δεν πεθαίνουν οι θεοί. Είναι σαν να λέμε ότι θα πεθάνει ο κόσμος. Απλώς ο κόσμος αποσύρεται από το να τους αναγνωρίσει και να τους τιμήσει. Λέγαμε ότι είναι μύθοι, ανήκουν στη μυθολογία. Μια άλλη πονηρή διαδικασία, γιατί ο μύθος το περνάει σήμερα σαν παραμύθο. Ότι είναι παραμύθιο. Ο μύθος είναι κωδικοποιημένος λόγος που περνάει μια αλήθεια μέσα από μια αφήγηση.